Πάρα πολύ. Δεν είναι στόκος, είναι τέλειο για μένα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν έχουμε πτυχιακή στη σχολή μου. Όταν φεύγω για πάρα πολλές μέρες, η Λούνα έρχεται μαζί μου. Όταν φεύγω για κάνα διήμερο, τριήμερο, έχει αυτόματο τάρισμα και πότσμα και έρχεται και την προσοχή μια φίλη. Οπότε μένει σπίτι. 'Οικονομικό. Τώρα να σας πω την αλήθεια, εγώ χρησιμοποιώ αυτό εδώ και αρκετά χρόνια. Γενικά ξέρω ότι έτσι που αξίζει η οικονομική εταιρεία είναι η Essence. Είχα δοκιμάσει και ένα πρόσφατο το Bougie, νομίζω αρχίζει η εταιρεία. Στο Maestelli Rocks με τη βάφονται. Γκρίτζι, πώς λέγεται αυτή η εταιρεία, Γκρίτζι. Κάπως έτσι λέγεται. Όχι το Μιτζί. Λέω για πιο οικονομικές εταιρείες που με ρώτησαν. Τώρα εγώ δεν έχω χρησιμοποιήσει. L'Oréal Catrice. Ωραία. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι το Dior είναι λίγο πιο ακριβό. Απλά εμένα η γνώμη μου για τα make-up ποια είναι. Δεν είναι ότι εγώ έχω λεφτά και παίρνω ακριβά make-up. Απλά το make-up σου κρατάει πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο το έχεις τουλάχιστον για ένα χρόνο. Στον ένα χρόνο νομίζω λίγο είναι και όλα τα περισσότερα. Οπότε νομίζω αξίζει πάρα πολύ να πάρεις καλά προϊόντα make-up. Γιατί σου κρατάνε πάρα πολύ καιρό, δηλαδή δεν χρειάζεται να τα ανανεώνεις συχνά. Εντάξει, ανάλογα και πόσο συχνά βάφεις, αλλά π.χ. αν πάρεις, εγώ πρέπει να πούμε το highlighter της Fendi, που είναι ό,τι πιο ωραίο υπάρχει στον πλανήτη Γη, και έκανε βέβαια 45 ευρώ, αλλά θα το έχω... Τα χέρια μόνο με γυμναστή... ναι, με τι άλλο... Να αρχίσω το κλώτσο μπούνιδα. Να γυμνάσω χέρι. Αυτό που μπαίνετε με ψεύτικα προφίλ και μου το παίζετε και μάγκες, ας πούμε, ό,τι θέλω ρωτάω, λέει το άλλο. Για βγάλω λίγο το προφίλ να δω κάτι. Μαγκιά κλανιά πάλι, ε. Τόσο θέμα που γίνεται με το bullying και αυτά και τους μάγκες και όλα αυτά δεν σας έχει επηρεάσει σας. Κάτι είστε πολύ μάγκες τώρα, είστε πολύ μαγκιά. Πολύ νταΐδες. Εμένα βρήκατε τώρα να το παίξετε νταΐδες. Γνώμη για Ορέστη Παπά, δεν ξέρω ποιος είναι ο κύριος, αλλά ξέρω γνώμη για Ορέστη Μακρύ μπορώ να σου πω αν θέλεις. Που είναι πιο κοντά σε μένα. Αυτό τελείωσε. Ρε, έχω συντονιστεί μέσα. Ρε συντονιστές μου, πού είστε παιδάκια μου όμορφα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βάζω τώρα βαλσάμικο 3 κιλά. Επιτρέπτε. Όχι κρέμα. Σίγουρα η κρέμα είναι top, αλλά πρέπει να βάζω λιγότερη ποσότητα από αυτό μπορώ να βάζω. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κλείσω να φάω επιτέλους, γιατί έχω ψοφήσει την πείνα. Δεν κάνω
κάνω κάποια διατροφή, απλά τρώω σωστά. Δεν είναι διατροφή. Το να μάθουμε να τρώμε πιο σωστά αυτά που πρέπει μέσα στη μέρα μας, τις ποσότητες που πρέπει, δεν είναι κάνω δίαιτα. Είναι απλά τρώω λίγο πιο σωστά. Τίποτα, έχει γραφεί ένας βλακής και τον μπλόκαρα. Μην το έχετε στο μυαλό σας, δηλαδή, ότι τη στιγμή που πας σε διαιτολόγο θα στερήσει, δεν θα μπορείς να φας και αυτά. Και στην τελική, για να μην φτάσετε και στο σημείο που ίσως πάρετε έτσι πολλά παραπάνω κιλά και τότε χρειαστεί όντως να στερηθείτε πράγματα. Απλά αυτό είναι να προσέχεις λίγο όταν είσαι εκεί που θέλεις, απλά να προσέχεις. Και όχι για να μην πάρεις κιλά, για την υγεία σου πάνω απ' όλα. Είχα δει ένα βίντεο σχετικά με τη μυϊκότητα πρόσφατα, αλλά δεν το αποθήκευσα. Ότι το να έχεις μύες πάνω σου, όχι γυμνασμένους μύες πάνω, γενικά το να έχεις μύες είναι να τρως πρωτεΐνες και να τρως σωστά, δηλαδή όχι μόνο βλακίες. Γιατί όταν φτάσεις σε μια ηλικία πιο μεγάλη που δεν θα έχεις πιο πολλές δυνάμεις και δεν σε κρατάνε τα πόδια σου, το να έχεις μύες που θα συντηρούν το σώμα σου για να μπορείς να στέκεις, να περπατάς, να κινείσαι μέχρι τα 70-80 σου, αυτό είναι. Δηλαδή αν τρως μόνο μπέργκερ κάθε μέρα, δεν είναι το θέμα ότι θα παχύνεις. Πιεστήκαμε για το αν θα παχύνεις. Το θέμα είναι ότι θα φτάσεις με 60 χρονών και θα είσαι έτσι. Καταλάβατε. Αυτό θέλω να περάσω. Λοιπόν, κλείνω γιατί πεινάω πια. Φιλάκια πάρα πολλά. Κάντε ένα follow αν θέλετε. Αυτά. Αντίο.